Ακούστε τώρα την ιστορία του κειμένου. Ενός νεαρού πρίγκιπα της Ανατολής, απόκολου του συμβάκτη θαλασσινού, που νόμισε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο, αλλά πικρές συμβουλές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Της Ανατολής στα μέρη, μια φορά και έναν καιρό, ήταν άδειο το κεντέρι, μουχλιασμένο το νερό. Στη Μοσούλη, στη Βασόρα, στην παλιά τη Χουρμαδιά, μικρά μου λένε τώρα, της ερήμου τα παιδιά, και ένας νέος αποστόη και μια βασιλική, αγρικάει το μυρολόι και τραβάει κατά εκεί. Τον κοιτάνει οι Μπεδουίνοι με ματιά νηπιδερή, κι ο όρκος του Αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Σαν ακούσαν οι αρχόντοι του παιδιού την αφοδιά, ξεκινάνε κουφόντι και με λιόνταρε πιού προβιλιά. Απ' τον Τίγρη στον Εφράτη κι απ' τη γη στον ουρανό, κυνηγάν το σκάφι να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω του τα στήθη σαν ακράδικα σκοινιά και τον πάνε στο χαλίφι να του βάλει τη δουλειά. Μαυρωμένη, μαυρογάλα είπε εκείνο το πρωί, πριν αφήσει στην κρεμάτα τη στερνή του την πνοή. Με δυο γέρικες καμπύλες, με ένα κόκκινο φαρδί, του παράδεισου τις πύλες, ο προφήτης καρδιές. Φάρε τώρα χέρι-χέρι, κι είναι γύρω συννεφιά, μα της λάβας σου τους κρατούσε συντροφιά. Σ' ένα μήνα, σ' ένα χρόνο βλέπουν μπρος τους στον Αλλάχ, από το ψηλό του δρόμο λέει στον άμυνα ζευγά, πρικειμένο που σε φτέρι δεν αλλάζουν οι καιροί, με φωτιά και μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί.